Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω και μόνο αυτά θα ξέρω, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, έχω αυτή τη φίλη μου, είναι πάρα πολύ καλά. Έχω Tower Fells, έχω πάρα πολλά να παίξω σε Tower. Huggy Get Free Happy Face είναι fake, πολύ fake. Οπότε είπα να παίξω αυτό το παιχνίδι γιατί δεν ξέρω τι είναι, αλλά